Η κατάρα του Champions League επέστρεψε. Αυτή η κατάρα του ποδοσφαίρου νομίζω ότι αρχίζει και γίνεται όλο και πιο αληθινή. Τι εννοώ? Αυτή η κατάρα ξεκίνησε με τον Van Dijk κερδίζοντας το Champions League και παίρνοντας το Man of the Match στο τελικό. Έπειτα, μήνες μετά, έπαθε πρόβλημα στο γόνατο και μείνε για αρκετό καιρό έξω. Έπειτα, το 2020 ο Κομάν έπαθε σχεδόν ένα καταστροφικό τραυματισμό στο γόνατο. Μετά το 2021 στον τελικό που βγήκε ο Καντέ Man of the Match, λίγο αργότερα έπαθε μυϊκά προβλήματα και έχασε σημαντικά πράγματα. Το 2022 ο Κουρτουά, όπου έπαθε χιαστό. Μετά από μια σεζόν τρομερή. Την επόμενη χρονιά ήταν ο Ρόντρι, όπου έπαθε χιαστό. Το 2024 ο Καρβαχάλ με ρήξη χιαστού. Και το 2025 ο Ντεζιρέ Ντουέ. Και από ό,τι βλέπω ότι γράφουνε λένε ότι σκίστηκε ο μυρός του. Πιστεύετε ότι όλα αυτά εδώ πέρα είναι τύχη, είναι κάποιο είδος κατάρα του τελικού του Champions League? Εσείς ποιο ποδοσφαιριστή ξέρετε που τραυματίστηκε σοβαρά και έχασε ένα μεγάλο μέρος της καριέρας του? Γράψτε μου στα σχόλια και στείλτε το στο φίλο που δεν ήξερε την κατάρα του Champions League.